Καινούριο project ξεκινάει. Ένα μήνα. Οπ. Γεια και χαρά, παιδιά. Είμαστε έτοιμοι. Το σενιάραμε λοιπόν το συστηματάκι. Είναι 19 πανελάκια του Sharp 415. Μια στιγμή να το γυρίσω να το δείτε. Να το... έτοιμο. Για μόνος μια χαρά τα κατάφερα. Μπράβο μου. Ωραίος. Αυτά. Καιρό έχουμε να τα πούμε. Θα συνεχίσουμε λοιπόν σε ένα επόμενο βίντεο. Να δείτε και την υπόλοιπη κατάσταση. Είναι ένα βιομηχανικό 7,5 kW περίπου στη Μοσχάτο. Ευχαριστώ πολύ.